Ο στατός Άγιος Φώτιος είναι η στέγη της Πάφου, όπως εύστοχα σημείωνε ο τέος πρόεδρος της κοινότητας Γιάννης Καμπούρης. Και είναι αλήθεια, βρισκόμαστε σε μια ιδηλιακή περιοχή της Παφιακής γης. Σήμερα είναι μια όαση και ένας επίγειος παράδεισος, με μια πρασινάδα από καρυδιές και πεύκα που μαγεύουν τον κάθε επισκέπτη. Πρώτα, χάλασε ο Άγιος Φώτιος που πήρε καθολίστηση. Το λοιπόν και ήταν για ένα πρόγραμμα να φύγει ο Άγιος Φώτιος που για και να έρθει κάπου μια περιοχή κάτω στην τοπιόν Καμίνια. Το λοιπόν ύστερα των άλλων χρονών ετάραξε και από τόσο στατός και κάτω. Το λοιπόν και σκεφτήκαν ότι δεν μπορούσαν να κάνουν δύο χωριά μέσα σε έναν τόπο και δεν αξίζει ο τόπος. Το λοιπόν και φέραν τα πάνω στον Αμπελίτη, τοποθεσία Αμπελίτη. Και χτίσαν το χωριό τα πάνω. Και έτσι έγινε η ένωση αυτών των δύο χωριών. Ναι, η ένωση αυτών των δύο χωριών. Είμαστε περίπου 1.000-1.200 κατοίκοι των καιρών που ήρθαμε τα πάνω. Και αυτό το πράσινο όλο πώς προέκυψε? Το πράσινο αυτό, μακάρι να καλά ο μακαριστός ο Αρχιεπίσκοπος, ο Χρυσόστομος, εκείνος που ενδιαφέρθη και έφερε τις καρυκές. Έφερε κάπου 2-3 χιλιάδες καρυκές. Το λοιπόν και φύτεψε πανταχού πολλά σεγά, που είναι τις καρυκές και δημιουργήσει το πράσινο. Γιατί οι καρύδιες? Η καρυδιά κάνει και το πράσινο και έχει και τον καρπό, εκείνο που μπορεί να βάζει τα καρύδια. Στην περιοχή του Στατού που είχαμε την Αγία Βαρβάρα, στον Άγιο Φώτιο έχουμε τον Άγιο Γεώργιο, έχουμε την Εκκλησιά Φωτίου και Ανικήτου και τον Άγιο Γεώργιο. Ο πολιούχος Άγιος της κοινότητας είναι αφιερωμένος στον Σωτήρα Χριστό της μεταμορφώσεως του Σωτήρος. Εκκλησία τρίκλητη Μετατρούλου. Άρχισε να χτίζεται το 1970 όταν το χωριό μετακινήθηκε και ήταν απαραίτητη η παρουσία ενός καινούριου ναού στην κοινότητα. Πότε γιορτάζει η Εκκλησία? Τούτη η Εκκλησία εδώ. Είναι τις 6 του Αυγούστου. 6 Αυγούστου. Είναι Σωτήρος. Μεταμορφώσεως του Σωτήρος. Σωτήρος Χριστού, ναι. Βρισκόμαστε στον προαύλιο χώρο της Εκκλησίας της Μεταμορφώσεως του Σωτήρος. Μια σύγχρονη εκκλησία με υπέροχες αγιογραφίες. Μας ξεναγεί η αγιογράφος Μυριάνθη Κωνσταντινίδου για την τέχνη της αγιογραφίας, η οποία αναδεικνύει το φως και την ενέργεια οσίων και αγίων της χριστιανοσύνης. Εδώ σε αυτόν τον ναό έχουν ξεκινήσει ο Πάτερ Καλλίνικος μαζί με τον βοηθό του, τον Στέλιο, και τον πατέρα μου, τον Γιώργο Κωνσταντινίδη. Ναι. Άρχισαν ο Πάτερ Καλλίνικος τον Παντοκράτορα, μετά δούλεψαν μαζί την Πλατητέρα. Ξεκίνησαν γύρω στη δεκαετία του 80. Μετά έμεινε ο πατέρας μου να συνεχίσει μέσα στο ιερό και τα υπόλοιπα. Πόσος χρόνος χρειάστηκε να τελειώσει το έργο? Δεν δούλευε όλον τον χρόνο, τους καλοκαιρινούς μήνες. Ναι. Πήρε γύρω στα 10 χρόνια για να γίνει ολόκληρη η εκκλησία, να αγιογραφηθεί. Διακρίνει κάποιος ειδικός πιο πολύ, ναι, διαφορετικές σχολές, είναι αλήθεια? Ναι, είναι όντως εδώ, σε αυτήν την εκκλησία, οι αγιογραφίες που έχει κάνει ο μακαριστός Πατέρ Καλλίνικος και ο μακάριτης πατέρας μου είναι μακεδονικής τεχνοτροπίας. Ναι. Εδώ αριστερά και δεξιά είχε μια ομάδα, ήταν ένα συνεργείο του Σώζου του Γιαννούδη, που ήρθαν από την Ελλάδα, και αν προσέξετε διαφέρει η τεχνοτροπία από τη... Έχει μια κριτική προέκταση. Ναι. Γιαννούδης λοιπόν, από την Ελλάδα. Καταγωγή ήταν Κύπριος, αλλά ζούσε στην Ελλάδα και ήταν καθηγητής στο Πανεπιστήμιο. Μάλιστα. Στην Αθήνα.
Μια και έγινε αναφορά και για τον πατέρα, τον Μακαριστό, τον πατέρα σας. Ναι. Ήταν επιθεωρητής από ό,τι ξέρω. Ήταν επιθεωρητής τέχνης, Ναι. ναι, αλλά και αγιογράφος. Και αγιογράφος. Όταν σπούδαζε στην Ελλάδα, είχε τελειώσει τη Μαράσχιο Ακαδημία στην Αθήνα. Η αγάπη του για τη βυζαντινή τέχνη ήθελε να μάθει και πήγε σε διάφορα εργαστήρια τότε της εποχής και στο Άγιον Όρος. Μάλιστα. Και πήραν τα πρώτα μαθήματα. Όπως είχαμε αναφέρει, εδώ μπορούμε να δούμε τις δύο σχολές, τη Μακεδονική Τεχνοτροπία της Μακεδονικής Σχολής και τη Κρητική. Οι διαφορές είναι, αν προσέξετε, τα χρώματα, τα πρόσωπα στην Κρητική είναι πιο σκούρα, είναι πιο αυστηρά οι μορφές, ενώ στην Μακεδονική βλέπετε και πάνω τον Παντοκράτορα το πρόσωπο υπάρχει φως, υπάρχουν διαφορετικός τρόπος που δουλεύονται τα χρώματα. Μάλιστα. Και η έκφραση στο τέλος έχει μια διαφορετική, βλέποντας τις νιώθεις έναν δέος διαφορετικό. Ναι. Εξίσου είναι και οι δύο σχολές. Ναι. Απλώς δουλεύονται με διαφορετικά χρώματα, τεχνική. Μάλιστα. Οι βάσεις όμως είναι Ναι, ίδιες. Εδώ σήμερα νιώθω συγκίνηση, γιατί ήταν πρώτον για τον πατέρα μου και τον πατέρα Καλλινικών, αλλά από εδώ ξεκίνησα, βοηθώντας τον πατέρα μου, να μαθαίνω τη βυζαντινή τέχνη. Πάντα μου άρεσε η ζωγραφική, που μωρώ. Σχεδίαζα, πήγαινα, έκανα μαθήματα σχεδίου. Μου άρεσε όμως, πρώτον, το θεωρούσα πολύ δύσκολο το να μάθω εγώ στο τέλος να κάνω πρόσωπα, το πρόσωπο της Παναγίας. Και ο Μακαρίτης, ο πατέρας μου, έλεγε μου, εδώ θα μάθεις τη δουλειά. Αν δεν βγεις στη σκαλωσιά πάνω, να εξασκηθείς δίπλα μου, θα μάθεις τίποτε. Ενώ όταν δουλέψεις, και είναι δύσκολο, φοβόμουν να το ύψω στην αρχή, ύστερα όμως το συνήθισα. Βάζεις και το πνευματικό στοιχείο στην εικόνα. Δεν είναι μόνο το εξωτερικό, αν είναι όμορφο, αλλά βλέποντας το πρόσωπο που ζωγραφίζεις, είτε είναι του Χριστού ή της Παναγίας ή κάποιου Αγίου, πρέπει να δώσεις και την έκφραση και το δέος και το Άγιο. Πάρα πολλές φορές μου έτυχε, καταρχήν, όταν δεν νιώθω καλά ψυχολογικά ή έχω κάποιο πρόβλημα, δεν ζωγραφίζω πρόσωπο. Γιατί ό,τι νιώθω θα το βγάλω πάνω στην έκφραση του προσώπου. Ναι. Μπορεί να ασχοληθώ με κάτι άλλο που δεν επηρεάζει. Αλλά πολλές φορές ένιωσα μια εσωτερική δύναμη την ώρα που ζωγραφίζω. Μπορεί στην αρχή να μην μου βγαίνει, ύστερα όμως βλέπω ότι κάτι αλλάζει και στο τέλος πετυχαίνει εκείνο που θέλω να κάνω. Μια φορά συγκεκριμένα θυμάμαι, είχα κάτι παραγγελίες και λέω δεν μπορώ να κάνω την τελευταία παραγγελία. Είχα κάποιες μέρες μπροστά μου, αλλά είχα κουραστεί. Και είδα όνειρο την Παναγία και μπορείς να με κάνεις και εμένα. Είναι η Παναγία Γελαιούσα. Εγώ ξαφνιάστηκα. Λέω, και ύστερα όμως την τελείωσα. Δηλαδή ήταν κάτι που έβλεπα ότι δεν μπορούσε να γίνει, αλλά βρήκα τη δύναμη μετά το όνειρο και την έκανα. Η Παναγία για μένα τη νιώθω ότι είναι δίπλα μου, σε δύσκολες στιγμές και σε ευχάριστες στιγμές.
Όσες φορές βρέθηκα σε αδιέξοδο, έλεγα Παναγία μου. Τα πρώτα μου έργα που ξεκίνησα να κάνω από μόνη μου και ειδικά την πρώτη εικόνα μετά που ο πατέρας μου αρρώστησε και δεν μπορούσε να ζωγραφίσει, ήταν η Παναγία η Χρυσορογιάτισσα. Και εκείνη η εικόνα ήταν και η αφορμή που ξεκίνησα εγώ συνεργασία τότε, το 1998, με τη Ιερά Μονή Χρυσορογιάτισσας, με το μακαριστό Πάτερ Διονύση. Την έντονη παρουσία του δίνει το εικονοστάσι στο ναό, το οποίο είναι κατασκευασμένο από δρύινο ξύλο σκαλιστού τύπου με απάλυψη φύλου χρυσού. Οι πρόσθετες εικόνες πλαισιώνουν και ολοκληρώνουν τη δυνατή παρουσία του στο ναό. Ο πλούσιος και ποιοτικός εκκλησιαστικός εξοπλισμός στο ναό έκανε την κοινότητα να νιώθει και να μιλάει με περηφάνεια για την τόσο ξεχωριστή στο είδος της κατασκευή του ναού. Το εικονοστάσι εδώ, τις μεγάλες εικόνες τις έχει αγιογραφήσει ο Πάτερ Καλλίνικος και τις μικρές εικόνες μαζί με το μυστικό δείπνο τις έχω αγιογραφήσει εγώ και ο πατέρας μου. Μάλιστα. Τώρα εδώ μπροστά μας έχουμε την εικόνα του Χριστού, η οποία είναι εξαιρετική. Το πρόσωπο, βλέποντας το εδώ, σου εκπέμπει ένα φως, που οι εικόνες είναι φως. Η έκφραση των ματιών του Χριστού είναι πάρα πολύ δυνατή, σου δίνει την πνευματικότητα του Θείου. Ο Πάτερ Καλλίνικος το έχει πετύχει πολύ. Η τεχνική είναι να μπουν τα σωστά χρώματα, οι φωτισμοί, οι σκιές, για να πετύχει η έκφραση στα μάτια. Είναι πολύ σημαντικό. Και το σχήμα, το μέγεθος, το σχήμα, είναι μια διαδικασία που ξεκινά με το σκίτσο, με το μολύβι και μετά προχωρούμε με το χρώμα, κτίσεις το σχέδιο. Υπάρχουν κατηγορίες. Εδώ είναι ο Χριστός. Ναι. Είναι μια διάσταση πολύ οικουμενική, έτσι. Έχουμε Αγίους όμως με ειδικότητες, στρατιωτικούς ή έχουμε την Παναγία. Ναι. Πώς τα ταξινομείτε αυτά? Οι ιεράρχες, όπως είναι ο Άγιος Βασίλειος, ο Άγιος Χρυσόστομος και ο Γρηγόριος. Χωρίζονται οι Αποστόλοι. Έχει σχέση με τα ενδύματά τους, τα χρώματα. Οι ιεράρχες έχουν πολυσταύριο, οι στρατιωτικοί Άγιοι κρατούν σπαθί, κρατούν κοντάρι. Έχουν αυτά τα χαρακτηριστικά που το βλέπουμε. Όπως ο Ιωάννης ο Πρόδρομος εδώ που βλέπουμε. Ο Ιωάννης ο Πρόδρομος... Λιτάριο κρατάει, τι είναι αυτό? Κρατάει λιτάριο, έχει μακριά μαλλιά, τα γένια του είναι πολύ χαρακτηριστικά, που είναι της ερημιάς και της... Ναι, φαίνεται, ο Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος ήταν αδύνατος. Μάλιστα. Ναι, για να πετύχεις το πρόσωπο του Χριστού ή οποιοδήποτε άλλου Αγίου, είναι δουλειά του αγιογράφου στο σημείο που θα φωτίσει τα μάτια, ανάλογα θα φαίνεται και που κοιτάζει το πρόσωπο του Χριστού. Σύμφωνα με την Ορθόδοξη παράδοση, η αγιογραφική εικόνα δεν στοχεύει σε μια ρεαλιστική αναπαράσταση ενός προσώπου, αλλά έχει πρωτίστως πνευματική σημειολογία, αφού μέσω αυτής μπορεί να επιτευχθεί μια σχέση ζωής με το Θεό και τους Αγίους Του. Η εικόνα δημιουργεί μια αίσθηση ζωντανής παρουσίας και φέρνει τον πιστό σε προσωπική σχέση και επαφή με την υπόσταση του εικονιζομένου. Η αγιογραφία λοιπόν δεν θεωρείται ως ένα απλό έργο τέχνης ή ένας θρησκευτικός πίνακας, αλλά είναι ένα μέσο με το οποίο ο άνθρωπος μπορεί να φτάσει στην αγιότητα. Είναι σημαντικό να αναφερθεί ότι η προσκύνηση της εικόνας διαβαίνει μέσω της ορατής εικόνας στο πρωτότυπο, δηλαδή στο πραγματικά υπάρχον Άγιο πρόσωπο το οποίο εικονίζεται. Το εργαστήρι και ο εκθεσιακός χώρος της Αγιογράφου Μυριάνθης Κωνσταντινίδου
βρίσκεται 4 χιλιόμετρα από την Ιερά Μονή Χρυσορογιάτισσας στο χωριό Στατός Άγιος Φώτιος. Η κόρη του Μυριάνθη Κωνσταντινίδου από μικρή βοηθούσε τον πατέρα της στο εργαστήρι και έβλεπε από κοντά όλη τη διαδικασία και τα μυστικά της χειροποίητης εικόνας και της τοιχογραφίας. Παρακολούθησε επίσης μαθήματα στο ελεύθερο σχέδιο μετά την αποφοίτησή της από το Λανίτιο Λύκειο. Παίρνει το Bachelor of Arts από το Empire University. Έλαβε μέρος σε ομαδικές αλλά και ατομικές εκθέσεις παρουσιάζοντας τα έργα της. Από το 1998 μέχρι τον Οκτώβριο του 1917 διατηρεί εργαστήρι και εκθεσιακό χώρο στη Μονή Χρυσορογιατίσσης στην Πάφο και Λέμεσο. Έχει αγιογραφήσει τις εικόνες πολλών εικονοστασίων σε εκκλησίες σε όλη την Κύπρο και αρκετές εικόνες της βρίσκονται σε διάφορες χώρες του κόσμου. Χρησιμοποιεί την παραδοσιακή ορθόδοξη αγιογραφία, την προετοιμασία του ξύλου θεμέλιο που γίνεται με λινή, γάζα, κυμολία και κόλλα ζαρτέν. Η αγιογράφηση των εικόνων γίνεται με αυγοτέμπερες, κρόκο αυγού και ξύδι. Πρέπει να ετοιμάσω φρέσκο αυγό. Κρόκο του αυγού με ξύδι είναι με αυτό που διαλύω τα χρώματα. Εντάξει, συνήθως από την προηγούμενη προγραμματίζω τι θα κάνω την άλλη ημέρα. Εντάξει, θα κάνουμε το σταυρό μας και να ξεκινήσουμε δουλειά. Αυτό είναι η Παναγία η Γλυκοφιλούσα. Τώρα κάνω με μολύβι τις βοηθητικές γραμμές και μετά θα το κάνω με το χρώμα, να σχεδιάσω, να βάλω τη μύτη, τα μάτια, το στόμα. Τα χρώματα είναι φυσικά, είναι από πέτρες, όχι, οι πρώτες ύλες είναι από πέτρες, λουλούδια και χώμα. Τα επεξεργάζονται τώρα τα εργοστάσια και τα αγοράζουμε σε μορφή σκόνης. Είναι αυγοτέμπερες, ονομάζονται αυγοτέμπερες και διαλύονται με κρόκον αυγού και ξύδι. Όμως σημαντικό είναι το θεμέλιο. Δεν μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε αυτά τα χρώματα απευθείας πάνω στο ξύλο. Πρέπει να προετοιμάσουμε το ξύλο. Δηλαδή θα κολλήσουμε γάζα, λινί, με ειδική γόμα ζαρτέ, θα την ψήσουμε μπεν μαρί. Θα βάζουμε ένα δοχείο με νερό και θα βάλουμε μέσα τη γόμα που είναι σε ξηρή μορφή με νερό σε άλλο δοχείο, βράζει το κάτω δοχείο και διαλύεται, όπως κάνουν και την κρέμα, έτσι, με εκείνον τον τρόπο, μπεν μαρί. Πρώτα θέλουμε περίπου ένα μήνα, λιγότερο από ένα μήνα, εξαρτάται από τις καιρικές συνθήκες, να ετοιμάσουμε το ξύλο, προετοιμασία του ξύλου. Φυσικά, εντάξει, προετοιμάζουμε πολλά ξύλα μαζί και έχουμε στόκ. Τα ξύλα που χρησιμοποιούμε είναι για τις εικόνες συνήθως του εικονοστασίου ή τα μεγάλα έργα. Τα κάνουμε με ξύλο θαλάσσης, το μαρί. Όμως εδώ στο εργαστήριο μου θα δείτε ότι έχω κυπαρίσι, ιρόκο, παλιά ξύλα. Τώρα θα βάλουμε έναν ελαφρύ προπλασμό για να δείτε μετά, βάζουμε τις σκιές, θα το ξανασχεδιάσουμε, να δούμε ότι κάπου υπάρχει λάθος. Το 2019 είχα λάβει μέρος σε ένα διαγωνισμό που οργάνωσε η Διακοινοβουλευτική Συνέλευση της Ορθοδοξίας από όλες τις χώρες, από 19 χώρες, και το θέμα του διαγωνισμού ήταν η Ανάσταση του Χριστού. Και μας είχαν πει να κάνουμε μια εικόνα της Ανάστασης. Δεν το πήρα και τόσο. Ναι, λέω εντάξει, να στείλω δείγματα της δουλειάς μου
ζητούσαν να δουν δείγματα, έστειλα δείγματα, μετά μου απάντησαν ότι πληρώ τα κριτήρια και να κάνω την εικόνα της Ανάστασης. Έκανα την εικόνα, έστειλα την. Ύστερα από λίγο καιρό παίρνω ένα email ότι εγκρίθηκα και είμαι μέσα στην ομάδα 63 αγιογράφους παγκόσμια. Είχαν έρθει στην Κύπρο τον Μάρτιο του 19 και έγινε έκθεση. Φέραν από όλες τις χώρες τα έργα και κάναν έκθεση στο Βυζαντινό Μουσείο στη Λευκοσία και μετά μας διοργανώσαν ένα συμπόσιο στην Κρήτη, στην Ορθόδοξον Ακαδημία Κρήτης και συναντηθήκαμε όλοι εκεί. Γνωριστήκαμε μεταξύ μας, δουλέψαμε, ζωγραφίσαμε, έγιναν ομιλίες. Ήταν πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Και το ευχάριστο είναι όλοι έχουμε επαφή, γίναμε φίλοι κάποιοι. Και τα έργα που ζωγραφίσαμε εκεί, η Ορθόδοξος Ακαδημία Κρήτης έκανε μία αίθουσα την οποία έβαλε τα έργα και είναι μόνιμη έκθεση τώρα εκεί. Τα τελευταία 5 χρόνια μένουμε εδώ στο χωριό στα τον Άγιο Φώτιο. Έχουμε κάνει το εργαστήριο εδώ και μένουμε μόνιμα πλέον. Τώρα που είμαι εδώ πιστεύω, το νιώθω ότι είναι καλύτερα και τα έργα μου βλέπω ότι έχουν κάτι διαφορετικό. Εκείνο που πρέπει να πετύχω σαν αγιογράφος είναι την έκφραση και την έκφραση του προσώπου να δίνει το μήνυμα του φωτός, να εκπέμπει μια γαλήνη, γιατί η εικόνα θα χρησιμοποιηθεί εκεί για είναι σύμβολο της πίστης μας και να προσευχηθεί ο άλλος, να νιώσει όμορφα. Ναι, πιστεύω στο Χριστό, πιστεύω στο Θεό. Πηγαίνω στην εκκλησία, έχει πάρα πολλές φορές που ζωγραφίζω που νιώθω μια δύναμη να με καθοδηγεί και να με ηρεμεί ως ότου να μπορέσω να βγάλω ένα όμορφο αποτέλεσμα. Και ήρεμο. Αυτή η δουλειά πρέπει να είσαι ήρεμος, να μην σκέφτεσαι άλλα πράγματα. Αν κάποτε με βασανίζει κάτι, η ψυχολογία μου δεν είναι καλή, δεν θα ζωγραφίσω πρόσωπα. Θα βάλω προπλασμούς, θα κάνω κάτι που δεν θα φανεί στο έργο. Εκτός από τον κόσμο, τους επισκέπτες ή τους πελάτες που θέλουν να αγοράσουν εικόνα, από το Φεβρουάριο το εργαστήριο μου το έχει εγκρίνει το Υπουργείο Παιδείας και έρχονται εδώ τα σχολεία που είναι ενταγμένα στο πρόγραμμα Δράσε. Είναι ένα πρόγραμμα που επιχορηγεί η Ευρωπαϊκή Ένωση και 4 φορές την εβδομάδα φέρνουν μαθητές καθημερινά τα πρωινά. Τους μιλώ, με βλέπουν εδώ, τους εξηγώ για τα υλικά, για τη δουλειά μου και μετά έχουμε λίγο χρόνο και έχω μια αίθουσα που κάνουμε μάθημα, δηλαδή τους δείχνω το αρχικό στάδιο που είναι το σχέδιο. Και εκείνο που με χαροποιεί από αυτό το πρόγραμμα είναι ότι βρίσκω ταλέντα και μικρές ηλικίες. Πολύ καλά, παιδιά που κάνουν εξαιρετική δουλειά μέσα σε μισή ώρα, 25 λεπτά. Μπορώ να σας δείξω σχέδια τα οποία έχουν φτιάξει και είναι πάρα πολύ ωραία. Ζω καθημερινά εδώ τα παιδιά που έρχονται από τα σχολεία. Δεν είναι όλοι χριστιανοί, ορθόδοξοι.
έχει μουσουλμάνους ή που ανήκουν σε άλλη θρησκεία. Κάποια μπορεί να αντιδράσουν ή να μην μπουν μέσα. Μετά όταν τους εξηγώ ότι θα δείτε έναν είδος τέχνης, δεν είσαστε υποχρεωμένοι να ζωγραφίσετε εσείς την Παναγία τον Χριστό. Μπορεί να κάνετε έναν άλλο σχέδιο. Τα περισσότερα προσπαθούν και ζωγραφίζουν την Παναγία των Χριστών και μάλιστα βρίσκω και ταλέντα. Πριν λίγες μέρες ήρθαν από ένα σχολείο, κάμαν πολύ ωραία σχέδια, παιδιά που δεν ήταν ορθόδοξοι. Έχει και ορθόδοξα όμως, έχει και παιδιά που τους αρέσει και θα ήθελαν να συνεχίσουν. Διότι η βυζαντινή τέχνη είναι ένα λειτουργήμα για μένα.